Τι πράγματα είναι αυτά εδώ πέρα με σένα? Πού πήγες και έμπλεξες? Εγώ πήγα και έμπλεξα. Ζυγκουλό κατάνησες? Αν έχεις να σου δίνει λεφτά αυτή και να σε προσέχει αυτήν. Τι πράγμα? Τι πράγμα? Ναι. Από τη στιγμή που δεν έχω δουλειά δεν θα ανεχτώ να μου δώσει λεφτά. Όχι. Από πού θα βρω, να πάω να κλέψω? Καμάρω στην κούκλα που έχει. Ναι, κάτι καμαρώνω γιατί είναι μωρό. Μωρό, Ναι, βεβαίως και είναι μωρό. θα τη βάλουμε σε μια κούνια, εντάξει. Αποκλείεται να μπορεί να το κάνει αυτό με μια γριά δίπλα του. Αποκλείεται. Αποκλείεται να το κάνει αυτό. Την έχει ζει, είναι γριά λέει. Αποκλείεται. Πάρ' το και σοβαρά. Είναι 2,5 μηνών και 3 μηνών έγκυος πάει. Ναι, Πάρ' το σοβαρά. η γιαγιούλα είναι Η έγκυος. γιαγιά, ναι, ναι. Και εσύ βγαίνεις έξω με ποια? Σήμερα δεν θα Με τη γριά. Θα την παντρευτείς και θα έχεις μια γιαγιούλα με το μωρό στο χέρι και θα προχωράμε τον μπαστούνάκι. Μου την ξαναπείς γιαγιά θα έχεις. Σε 10 χρόνια θα είναι χειρότερα ακόμα. Όλοι οι φίλοι Για μου τη μένα ζηλεύουνε, είναι. ρε. Ρε, όλοι οι Ποια φίλοι μου τη ζηλεύουνε, τη μάνα σου? Σε πάω κόντρα, Πήγαινε. Όχι, ναι, σε πάω κόντρα, ναι. Σε πάω κόντρα. Δεν γουστάρω αυτή τη σκέψη, λοιπόν τι έγινε? Θέλεις από πόδια, θέλεις από γάμπες, θέλεις από μπουτια, θέλεις από στίδο, θέλεις Ναι. θες από καπούλια, θέλεις από τι θέλεις. Είναι κορμάρα ρε Δεν τρέπεσαι γυναίκα. που μιλάς έτσι. Μου λες εμένα ότι έχει ωραίο έχει ωραίο σε λίγα χρόνια θα πέσουν αυτά όλα και θα πάνε εδώ. Δεν το χωνεύω, καταλαβαίνω, τελείωσε. Δεν το χωνεύω, όχι. Δεν το χωνεύεις. Με τίποτα. Και σόδα.